Υπόλογοι για αστική ευθύνη είναι οι γιατροί των δημόσιων νοσοκομείων που έρχονται αντιμέτωποι με το μείζον πρόβλημα του συνωστισμού των διασωληνωμένων σε απλούς θαλάμους ή διαδρόμους, περιμένοντας για μέρες να βρουν ένα κρεβάτι σε πολυδύναμη μεθ. Αυτή τη στιγμή έχουμε 150 διασωληνωμένους στους διαδρόμους των νοσοκομείων. Mm. Σωστά. Ποιος αποφασίζει ποιος από αυτούς θα πάει σε μεθ? Και αυτός που αποφασίζει τι αστική ευθύνη έχει στη συνέχεια. Με βάση την εγκύκλιο Χουλιαράκη Πολάκη του 18, όταν επιδικαστεί μια αποζημίωση στο νοσοκομείο, στη συνέχεια καταλογίζεται το ποσό αυτό από το ελεκτικό συνέδριο στον γιατρό. Ξέρω ήδη 8 περιπτώσεις συναδέλφων του ΕΣΥ που του ζητούνται ποσά από 500 έως 700.000. Όπως σημειώνει ο γραμματέας του Πανελλήνιου Ιατρικού Συλλόγου Γιώργος Ελευθερίου, η κυβέρνηση όλο αυτό το καιρό επιχειρεί να μεταθέσει τις ευθύνες στους θεράποντες γιατρούς. Πρέπει να υπάρχει σχέδιο, πρέπει να έρθει συνεννόηση. Η επιστημονική κοινότητα και οι γιατροί της χώρας είναι εδώ για να βοηθήσουν, ειδικά ο Πανελλήνιος που είναι ο επίσημος θεσμικός φορέας. Σωστά. Αλλά πρέπει να ακούνε. Έτσι, πρέπει να ακούνε. Ο ίδιος αναφερόμενος στην επιστράτευση των ιδιωτών γιατρών σημειώνει πως αυτό συνεπάγεται από δυνάμωση της πρωτοβάθμιας φροντίδας. Υπήρχαν άλλες λύσεις αντί για επιστράτευση ή επίσπευση, ας πούμε, των διορισμών ή συστράτευση των κατηγοριών και του ιδιωτικού τομέα, το τέστινγκ, η χνηλάτιση, ναι, από μόνες, θα μπορούσαμε να είμαστε σε καλύτερη, δεν λέω τέλεια, αλλά καλύτερη, ναι, κατάσταση αν ακουγόντουσαν όλα αυτά. Η απάντηση είναι ένα ξεκάθαρο ναι. Εμείς σαν Πανελλήνιος έχουμε κάνει την τελευταία στιγμή έκκληση στον Υπουργό και του καταθέσαμε μέτρα συγκεκριμένα, τα οποία θα μπορούσε την επόμενη μέρα να έχει όχι 200 γιατρούς που ζητούσε, 1.000 γιατρούς, αν ήθελε να τα εφαρμόσει. Λοιπόν, και θέλω να καταλήξω και στο εξής. Αν το σύστημα υγείας καθαρέει επειδή του λείπαν 140 γιατροί, γιατί είχαμε βρει ήδη 70 στην Αθήνα, τότε μάλλον κάτι δεν πάει καλά με το σύστημα υγείας. Λύστε μου και μια απορία. Ωραία, ναι, επιστρατεύτηκαν αυτοί οι μικρογιατροί, μικροιδιώτες, συνάδελφοί σας, για τους οποίους εσείς έχετε άποψη. Σας ρωτώ, το Υπουργείο σας ανέλησε ένα σχέδιο ένταξης, θέλω να τα ακούσω όλο το ερώτημα, αυτών των γιατρών στα νοσοκομεία τα δημόσια, ποιοι, σε ποια, πώς, πότε, πού ακριβώς, σε ποια θέση, και στη συνέχεια έχετε εικόνα από το Υπουργείο πώς έγιναν τελικά όλα αυτά? Δηλαδή, έχετε εικόνα σήμερα από τα νοσοκομεία τι απέγιναν τα μέλη σας, βρε αδερφέ, μετά από αυτό το κομφούζιο? Ναι. Λοιπόν, δεν υπήρχε ποτέ συγκεκριμένο σχέδιο που να μας πει ότι θέλω 10 παθολόγους στον Ερυθρό Σταυρό, 5 πνευμονολόγους στο Σωτηρία. Ήταν ένα γενικό νούμερο που δεν ξέραμε καν την κατανομή των ειδικοτήτων που ζητούσε. Είπε 200 γιατρούς, αλλά δεν ξέραμε αναλυτικά ένα ειδικότητα. Τι γιατρούς θέλει. Ούτε ξέραμε πού θα πάνε αυτοί οι γιατροί. Δεν υπήρχε τέτοια ενημέρωση. Οι γιατροί μάθανε πού θα πάνε από το φύλλο πορείας που τους επιδόθηκε από την αστυνομία. Έτσι. Παρουσιάστηκαν οι άνθρωποι και είναι αυτή τη στιγμή στα νοσοκομεία. Ψάχνω και εγώ να βρω πληροφορίες, να δω ακριβώς τι αρμοδιότητες και τι ακριβώς καλούνται να κάνουν μέσα στο σύστημα αυτό.